Σήμερα θα εξετάσουμε ένα ζήτημα που δεν αποτελεί απλώς μια εμπορική συμφωνία, αλλά μια γεωπολιτική και οικονομική σκακέρα που στείνεται εδώ και 25 χρόνια. Η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Μερκοσούρ αποτελεί μια ιστορική ευκαιρία ή μήπως μια απειλή για την Ευρώπη? Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Μετά από διαπραγματεύσεις που ξεκίνησαν το 1999, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες της Μερκοσούρ, η Βραζιλία, η Αργεντινή, η Παραγουάη και η Ουρουγουάη, βρίσκονται στο παραπέντε της υπογραφής. Ωστόσο, αυτό που για κάποιους φαντάζει ως η απόλυτη ευκαιρία εξωστρέφειας, για άλλους και ειδικά για τον αγροτικό κόσμο, μοιάζει με χαριστική βολή. Στόχος μας σήμερα είναι να αναλύσουμε τη συμφωνία, να δούμε τι κερδίζει η βιομηχανία, τι χάνει ο αγροτικός κόσμος και το κυριότερο, πώς αυτό το διεθνές deal επηρεάζει το πιάτο και την τσέπη του Έλληνα πολίτη. Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Μιλάμε για τη δημιουργία μιας από τις μεγαλύτερες ζώνες ελεύθερων συναλλαγών στον πλανήτη. Από τη μία πλευρά η Ευρωπαϊκή Ένωση των 450 εκατομμυρίων κατοίκων και από την άλλη η Μερκοσούρ με πληθυσμό άνω των 280 εκατομμυρίων. Ποια είναι η καρδιά της συμφωνίας? Είναι μια κλασική ανταλλαγή. Η Ευρώπη προσφέρει βιομηχανικά προϊόντα και υπηρεσίες και η Μερκοσούρ προσφέρει αγροτικά προϊόντα και πρώτες ύλες. Συγκεκριμένα, η συμφωνία προβλέπει την κατάργηση των δασμών σε πάνω από το 90% των εμπορευμάτων που διακινούνται μεταξύ των δύο μπλοκ. Για την Ευρώπη, αυτό σημαίνει ότι ανοίγει μια προστατευμένη αγορά, που σήμερα πληρώνει δασμούς ύψους 4 δισεκατομμυρίων ευρώ ετησίως. Οι δασμοί αυτοί είναι εξοντωτικοί: 35% στα αυτοκίνητα, 20% στα μηχανήματα, 18% στα χημικά και 14% στα φάρμακα. Όλα αυτά θα μηδενιστούν. Ποιοι πανηγυρίζουν λοιπόν? Κυρίως η βιομηχανία του Ευρωπαϊκού Βορρά και ειδικά η Γερμανία. Οι Γερμανοί βιομηχανοί μέσω της ένωσής τους χαρακτηρίζουν τη συμφωνία ως σημαντική επιτυχία, τονίζοντας την εξοικονόμηση πόρων και την πρόσβαση σε κρίσιμες πρώτες ύλες, όπως το λίθιο και ο χαλκός, που είναι απαραίτητα για την πράσινη μετάβαση και την ηλεκτροκίνηση. Είναι σαφές ότι η συμφωνία λειτουργεί ως βαλβίδα αποσυμπίεσης για το γερμανικό εξαγωγικό μοντέλο, το οποίο αναζητά νέες αγορές. Γιατί όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση επιμένει τώρα παρά τις αντιδράσεις? Η απάντηση είναι καθαρά γεωπολιτική. Ζούμε σε έναν κόσμο όπου οι ΗΠΑ γίνονται πιο προστατευτικές και η Κίνα επεκτείνεται επιθετικά. Η Ευρώπη χάνει συνεχώς έδαφος στη Λατινική Αμερική έναντι της Κίνας. Η συμφωνία αυτή θεωρείται εργαλείο για να σπάσει η εξάρτηση της Ευρώπης από τις ΗΠΑ και την Κίνα. Όπως αναφέρουν αναλυτές, αν η συμφωνία καταρρεύσει τώρα, θα είναι μια γεωπολιτική καταστροφή για την Ευρωπαϊκή Ένωση, στέλνοντας το μήνυμα ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να κλείσει συμφωνίες και αφήνοντας το πεδίο ελεύθερο για άλλες υπερδυνάμεις. Στον αντίποδα, βλέπουμε τρακτέρ στους δρόμους των Βρυξελών, του Παρισιού και της Βαρσοβίας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι οι αγρότες βλέπουν τη συμφωνία ως υπαρξιακή απειλή. Το βασικό τους επιχείρημα είναι ο αθέμητος ανταγωνισμός. Καταγγέλουν ότι καλούνται να ανταγωνιστούν προϊόντα που παράγονται με πολύ χαμηλότερα πρότυπα και κόστος. Στις χώρες της Μερκοσούρ, τα αγροκτήματα είναι αχανή, το εργατικό κόστος είναι ελάχιστο και οι περιβαλλοντικοί κανόνες χαλαροί. Για παράδειγμα, το μέσο εισόδημα από εργασία στη Βραζιλία είναι μόλις το 15% του αντίστοιχου στη Γερμανία. Οι αγρότες φοβούνται ότι η μαζική εισαγωγή φθηνότερων προϊόντων θα συμπιέσει τις τιμές παραγωγού στην Ευρώπη, οδηγώντας σε μείωση εισοδήματος και εγκατάλειψη της υπαίθρου. Ας γίνουμε όμως πιο συγκεκριμένοι για την ψαλίδα των προτύπων που εξοργίζει τους παραγωγούς μας. Στη Βραζιλία χρησιμοποιούνται δραστικές ουσίες στα φυτοφάρμακα που στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι απαγορευμένες εδώ και 20 χρόνια. Στοιχεία δείχνουν ότι στη Μερκοσούρ γίνεται 2,7 φορές μεγαλύτερη χρήση δραστικών ουσιών σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Μερκοσούρ παράγει το 46,5% των γενετικά τροποποιημένων φυτών παγκοσμίως, κυρίως σόγια και καλαμπόκι, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση η καλλιέργεια είναι σχεδόν μηδενική. Υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες για τη χρήση αυξητικών ορμονών και αντιβιωτικών στην κτηνοτροφία, πρακτικές που στην Ευρώπη ελέγχονται αυστηρά. Αυτό δημιουργεί το λεγόμενο double standard. Η Ευρωπαϊκή Ένωση από τη μία επιβάλλει αυστηρούς κανόνες στους δικούς της αγρότες μέσω της Πράσινης Συμφωνίας, αλλά ταυτόχρονα εισάγει προϊόντα που δεν τηρούν αυτούς τους κανόνες. Η Κομισιόν υποστηρίζει ότι η συμφωνία δεν ανοίγει τις πόρτες ανεξέλεγκτα, αλλά χρησιμοποιεί ποσοστώσεις για τα ευαίσθητα προϊόντα. Τι προβλέπεται να μπαίνει ετησίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση με μειωμένους ή μηδενικούς δασμούς? 99.000 τόνοι βοδινού κρέατος, 180.000 τόνοι πουλερικών, 180.000 τόνοι ζάχαρης, 45.000 τόνοι μελιού και 60.000 τόνοι ρυζιού. Ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση υποστηρίζει ότι οι ποσότητες αυτές είναι μικρές, για παράδειγμα το βοδινό αντιστοιχεί στο 1,5% της ευρωπαϊκής παραγωγής, οι παραγωγοί αντιτείνουν ότι είναι αρκετές για να διαταράξουν τις τιμές σε μια ήδη πιεσμένη αγορά, ειδικά σε συγκεκριμένες κατηγορίες κρέατος. Ας έρθουμε τώρα όμως στα καθημάς.
Τι σημαίνουν όλα αυτά για την Ελλάδα? Η οικονομία μας στηρίζεται στο πρωτογενή τομέα και τις μικρές οικογενειακές εκμεταλλεύσεις, οι οποίες δεν έχουν τις οικονομίες κλίμακας των λατινοαμερικάνικων ράτσων. Η συμφωνία δεν είναι ουδέτερη για μας. Η Ελλάδα δεν διαθέτει τη βαριά βιομηχανία της Γερμανίας να παράγει αυτοκίνητα, μηχανήματα κτλ. Για να ισοσκελίσει τις απώλειες από τον αγροτικό τομέα. Είμαστε ουσιαστικά στην πλευρά των χαμένων αυτής της εμπορικής ζυγαριάς. Οι κλάδοι που κινδυνεύουν άμεσα στη χώρα μας είναι συγκεκριμένοι και κρίσιμοι. Η κτηνοτροφία θεωρείται ότι θα δεχτεί το μεγαλύτερο χτύπημα. Με το υψηλό κόστος ζωοτροφών και ενέργειας, οι Έλληνες κτηνοτρόφοι αδυνατούν να ανταγωνιστούν το φθηνό κρέας της Μερκοσούρ. Ο κίνδυνος είναι η εγκατάλειψη του επαγγέλματος και η περαιτέρω εξάρτηση της χώρας μας από εισαγωγές. Το ρύζι και το καλαμπόκι θα δεχθούν άμεσο ανταγωνισμό από τις μαζικές και φθηνότερες παραγωγές της Μερκοσούρ. Στα εσπεριδοειδή υπάρχει φόβος για αυξημένο ανταγωνισμό από χώρες με χαμηλότερο κόστος, όπως η Βραζιλία, η οποία είναι ένας μεγάλος παραγωγός χυμού πορτοκαλιού. Υπάρχει όμως και μια θετική νότα, ή τουλάχιστον μια ασπίδα προστασίας. Η συμφωνία προβλέπει την προστασία 350 ευρωπαϊκών γεωγραφικών ενδείξεων, POP. Αυτό σημαίνει ότι προϊόντα όπως η φέτα, η παρμεζάνα και άλλα θα προστατεύονται από απομιμήσεις στις αγορές της Μερκοσούρ. Βέβαια, υπάρχουν ρήτρες για παλαιότερους παραγωγούς, παράδειγμα που παρήγαγαν ήδη κάποιο είδος φέτας, αλλά γενικά η προστασία κατοχυρώνεται νομικά. Είναι ένα από τα λίγα κέρδη για τον ελληνικό αγροδιατροφικό τομέα που αποκτά διαβατήριο για μια αγορά 280 εκατομμυρίων ανθρώπων. Πέρα από την οικονομία, υπάρχει και το περιβαλλοντικό κόστος. Η συμφωνία έχει κατηγορηθεί ότι θα επιταχύνει την αποψήλωση του Αμαζονίου για να δημιουργηθούν βοσκότοποι και καλλιέργειες σόγιας. Παρόλο που η συμφωνία περιλαμβάνει ένα κεφάλαιο για τη βιώσιμη ανάπτυξη και δεσμεύσεις για τη Συμφωνία του Παρισιού, οι επικριτές λένε ότι αυτές οι δεσμεύσεις είναι δύσκολο να ελεγχθούν. Η αύξηση των μεταφορών προϊόντων από την άλλη άκρη του κόσμου αυξάνει επίσης το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, με τις αυξημένες εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα, ερχόμενοι σε αντίθεση με τους κλιματικούς στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πού βρισκόμαστε όμως αυτή τη στιγμή? Επειδή η αντίδραση χωρών όπως η Γαλλία, η Πολωνία και η Ιταλία είναι ισχυρή, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σχεδιάζει μια νομική τρίπλα, τον διαχωρισμό της συμφωνίας. Τι σημαίνει αυτό? Χωρίζουν τη συμφωνία στα δύο. Στο εμπορικό μέρος, που είναι οι δασμοί και οι ποσοστώσεις, που είναι αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και απαιτεί μόνο ειδική πλειοψηφία στο Συμβούλιο, και άρα δεν μπορεί εύκολα να ασκηθεί βέτο από μία μόνο χώρα, και στο πολιτικό μέρος, που απαιτεί επικύρωση από όλα τα εθνικά κοινοβούλια. Με αυτόν τον τρόπο η Κομισιόν προσπαθεί να παρακάμψει τα εθνικά βέτο για να περάσει το εμπορικό κομμάτι άμεσα. Ωστόσο, η μάχη δεν έχει τελειώσει. Ακόμα και με τον διαχωρισμό χρειάζεται ειδική πλειοψηφία. Η Γαλλία προσπαθεί να συγκροτήσει μια μειοψηφία αρνησικυρίας, δηλαδή να βρει συμμάχους που αντιπροσωπεύουν το 35% του πληθυσμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η Πολωνία, η Ιταλία, η Ολλανδία ή η Ιρλανδία, για να μπλοκάρει τη συμφωνία στο Συμβούλιο. Η στάση της Ιταλίας θεωρείται κλειδί για την τελική έκβαση. Κλείνοντας, η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Μερκοσούρ δεν είναι απλώς μια εμπορική πράξη. Είναι ο καθρέφτης της σύγχρονης Ευρώπης και των αντιφάσεών της. Είναι η σύγκρουση ανάμεσα στη βιομηχανική ανάπτυξη και την αγροτική επιβίωση, ανάμεσα στην γεωπολιτική αναγκαιότητα και την περιβαλλοντική συνέπεια, ανάμεσα στον πλούσιο Βορρά που θέλει να πουλήσει αυτοκίνητα και τον Νότο που φοβάται ότι θα χάσει τη γη του. Για την Ελλάδα, ο κίνδυνος είναι ορατός. Η μετατροπή της σε καθαρό εισαγωγέα τροφίμων και η περαιτέρω αποδυνάμωση της υπαίθρου. Το μεγάλο δίλημμα παραμένει. Θα θυσιάσουμε τους αγρότες μας στο βωμό της γεωπολιτικής και των βιομηχανικών κερδών? Εσείς τι πιστεύετε, είναι συμφέρουσα για την Ελλάδα η Συμφωνία Μερκοσούρ? Γράψτε μου στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο.